μια στιγμή. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Δημήτρης Τραπεζίτης, είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Επιστημόνων με την επωνυμία Ινστιτούτου Έρευνας και Μελέτης Θουκυδίδης και σας καλωσορίζουμε στην δεύτερη για την περίοδο 2021-2022 και πρώτη διαδικτική εκδήλωση πάλι της ίδιας περίοδου με θέμα η Δύση μετά το Αφγανιστάν και η επιπτώση στην Ελλάδα. Είναι γεγονός ότι η κρίση, τα γεγονότα στον Αφγανιστάν σηματοδότησαν ίσως την έναρξη μιας περιοχής, μιας εποχής μεγάλων μεταβολών. Στο σημερινό μας αντικείμενο, θα έλεγα, άφηνε και κατά κύριο λόγο τόσο και στη συμπεριφορά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όσο και τη γενικότερα της Δύσης, όσο και η επιπτώση που θα έχει η κρίση στο Αφγανιστάν και μετέπειτα εξελίξεις στην Ελλάδα. Μαζί μας έχουμε την τιμή, η εκδήλωση βγαίνει σε συνεργασία με το περιοδικό Ρεσπούμπλικα, του οποίου οι ομιλητές είναι δύο εξαιρετικοί μέλη της συντακτικής ομάδας του Ρεσπούμπλικα, όπως είναι ο κύριος Μιχάλης Θεοδωσιάδης, λέκτορας πολιτικής διεθνούς θεωρίας στο Πανεπιστήμιο του Λονδίνου και μέλος συντακτικής, καθώς και ο κύριος Γιώργος Κουτσαντώνης, μέλος της συντακτικής ομάδας, αυτογράφος, διερμηνέας, μεταφραστής. Θα ξεκινήσει με την Ασκανδημία ο κύριος Γιώργος Κουτσαντώνης στην εισήγηση. Ναι, να ξεκινήσω. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους και σε όλες που μας παρακολουθούν. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου το Ινστιτούτο Θουκυδίδης και τον κύριο Δημήτρη Τραπεζιώτη για την πρόσκληση. Πριν να ξεκινήσω την εισήγηση, θα μου επιτρέψετε να κάνω μερικές διευκρινήσεις. Η προσέγγιση των θεμάτων που θα κάνω απόψε, από την πλευρά μου δεν θα είναι του ειδικού, αλλά ενός απλού ανθρώπου που ενδιαφέρεται, μελετάει και κυρίως μεταφράζει κείμενα ξένων αναλυτών, κατά βάση ξένων αναλυτών. Δεν είμαι διεθνολόγος, δεν είμαι γεωπολιτικός αναλυτής. Μάλιστα, οι βασικές μου σπουδές είναι ιατρικές. Θα προσπαθήσω επομένως, ως ερασιτέχνης freelancer, να εκφράσω μια σειρά γενικών προβληματισμών, κυρίως θεωρητικών, για τη Δύση και σε δεύτερη φάση για την Ελλάδα. Για τα πιο τεχνικά ζητήματα, άλλωστε, είτε που αφορούν πιο στενά γεωπολιτικά ζητήματα ή ακόμη και την τέχνη του πολέμου, υπάρχουν πάρα πολλοί αναλυτές στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και στο διαδίκτυο, μπορεί κανείς να ανατρέξει εκεί. Ωστόσο, αυτό που νομίζω ότι αφορά τους πάντες και θα ήθελα να το σημειώσω, είναι ότι και αφορά τους πάντες επαγγελματίας και μη εννοώ του χώρου, είναι ότι σε αυτόν τον κόσμο που είναι τόσο ρευστός και που αλλάζει τόσο ραγδαία και βαθιά, ο πολυπολικός κόσμος που λέμε του 21ου αιώνα, κανείς θα πρέπει να μιλάει με πολύ μεγάλες επιφυλάξεις. Εγώ, για να ξεκινήσω τη συζήτηση, θα ήθελα για την αποχώρηση των ΗΠΑ και κατ' επέκταση της Δύσης, έτσι, γιατί πρέπει να θυμόμαστε ότι στο Αφγανιστάν δεν πήγανε μόνο οι Αμερικανοί, πήγε η Δύση, πήγε το ΝΑΤΟ, πήγανε νατοϊκές χώρες, κάποιες φύγανε πιο πριν, η Γαλλία έφυγε πιο πριν, η Ιταλία έφυγε τελευταία. Για να έχει νόημα, κατά τη γνώμη μου, μια συζήτηση, θα πρέπει να μιλήσουμε για τη Δύση και να ορίσουμε τι είναι σήμερα η Δύση, τι είναι ο δυτικός κόσμος. Ή μάλλον, για να το θέσω καλύτερα, τι ήταν η Δύση. Τη Δύση, λοιπόν, δεν προσδιορίζεται μόνο, δεν την προσδιορίζουμε μόνο γεωγραφικά. Περιλαμβάνει έθνη κράτη που βρίσκονται παντού στον πλανήτη. Και χαρακτηρίζονται από τρεις πολύ βασικές αρχές. Ίσως είναι λίγο γνωστά αυτά που θα πω, αλλά νομίζω ότι αξίζουν για να πατήσουν στα επόμενα που έχω προετοιμάσει για τη σημερινή κουβέντα μας. Τα τρία χαρακτηριστικά αυτά, λοιπόν, οι βασικές αρχές είναι η ελεύθερη κοινωνία, η κοσμικότητα και μια πολιτιακή οργάνωση που βασίζεται στην κυριαρχία της πλειοψηφίας. Δηλαδή που παρουσιάζει δημοκρατικά χαρακτηριστικά. Και αυτό βέβαια ισχύει ανεξάρτητα από τα ποικίλα προβλήματα δημοκρατικής φύσης και τους περιορισμούς των διαφόρων πολιτικών συστημάτων ανά χώρα
Είναι γνωστά αυτά. Θα συμφωνήσουμε με κάποιες από τις κριτικές, όχι με όλες βέβαια, και ειδικά με τις πιο ακραίες και μηδενιστικές, αλλά θα συμφωνήσουμε ότι αυτές οι αξίες της ελευθερίας και της δημοκρατίας στη Δύση συχνά είναι επαναεπαρκείς, βρίσκονται σε εξέλιξη και ασφαλώς χρειάζονται βελτίωση και μεταρρυθμίσεις. Όμως, εγώ θα επιμείνω στο ότι αυτές οι αξίες είναι σπουδαία επιτεύγματα, ειδικά σε σύγκριση με άλλες χώρες, της Αφρικής, της Ασίας, και κυρίως σε αυτές που δεσπόζει το πολιτικό Ισλάμ, που βρίσκεται σε άνοδο σήμερα. Επομένως, για τον ευρύτερο δυτικό κόσμο, αυτές είναι θεμελιώδεις αρχές που διέπουν και τρόπους ζωής των κοινωνιών και σήμερα νομίζω ότι δεν έχουμε την πολυτέλεια να τις υποτιμήσουμε. Επομένως, δεν έχουμε την πολυτέλεια να τις υποτιμήσουμε, ειδικά γιατί απέναντι σε αυτές έχουμε χώρες όπως η Κίνα, λόγου χάρη που βασίζονται σε ένα συγκεντρωτικό μοντέλο, σκληρό, όπου από τη μία ο αχαλήνωτος καπιταλισμός υπάρχει με σκληρό κρατισμό, δεσποτεία, ανελευθερία. Κανείς δεν μιλάει και δεν ενδιαφέρεται για ανθρώπινα δικαιώματα και δημοκρατικές μεταρρυθμίσεις. Βλέπουμε, παραδείγματος χάρη, χώρες όπως η Ρωσία που επιμακρώνει ο ίδιος ηγέτης. Δεν έχουμε αλλαγή ηγέτη. Υπάρχουν ενδείξεις καταστολής της αντιπολίτευσης. Τάσεις αδιαφορίας για το διεθνές δίκαιο. Τα ίδια και πολύ περισσότερο ισχύουν για την Τουρκία, που μαζί με την Κίνα σήμερα κατά πάσα πιθανότητα είναι οι δύο πιο αναθεωρητικές και επικρατικές δυνάμεις στον πλανήτη, οι οποίες δεν επιζητούν απλά να εδραιώσουν μια, ας πούμε, οικονομική κυριαρχία, επιζητούν μεταβολή συνόρων. Σε αυτή τη φάση θα ήθελα να μου επιτρέψετε να κάνω μια θεωρητική, έτσι, ας πούμε, φιλοσοφική αναφορά στην Ευρωπαϊκή Δύση, την οποία παρομοιάζω με ένα φυτό. Σε αυτό το φυτό η κεντρική ρίζα, η πασαλόριζα, ισοδυνάμει με την αναζήτηση της τελειότητας και του ωραίου. Είναι στοιχεία αυτά η τελειότητα και το ωραίο που απαιτεί από τον εαυτό της και προέρχονται κυρίως από την κλασική ελληνική αρχαιότητα, δευτερευόντως και από τη ρωμαϊκή. Έτσι όπως αυτή αναβίωσε μέσα από την αναγέννηση. Το ριζικό σύστημα, το υπόλοιπο, το τριχοειδές, ας πούμε, του ριζικού συστήματος, συνθέτει το ρωμαϊκό δίκαιο από τη μία και ο χριστιανισμός από την άλλη. Ας φανταστούμε λοιπόν ότι η ανάπτυξη αυτού του φυτού, η κλάδη, το φύλλωμα, τα άνθη, η καρπή, είναι το ορατό μέρος, ας πούμε, του δυτικού κόσμου με τις πολιτιακές, κοινωνικές, τεχνολογικές, οικονομικές, όλες τις δυνατότητες και τα επιτεύγματά του. Αυτός λοιπόν είναι ένας ζώντας και δρώντας οργανισμός που έχει ένα πολύ ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, που είναι η αμφισβήτηση του εαυτού του, η αυτοκριτική και γενικότερα η κριτική της εξουσίας, ως έννοια και ως μέρος της ανθρώπινης κατάστασης. Μία πολύ σπουδαία ιδιαιτερότητα, απολύτως υγιής και θετική για τη βελτίωση του οργανισμού. Ωστόσο, συνέβη κάποια στιγμή κάτι που ήταν κομβικό. Νομίζουμε ότι ξεκίνησε τη δεκαετία του 60-70 και άρχισε να αναπτύσσεται, ας πούμε, στο ριζικό σύστημα του φυτού. Άρχισε να αναπτύσσεται ένα αυτοπαρασιτικό, όπως το ονομάζω, φαινόμενο, που έχει τρία βασικά χαρακτηριστικά. Το μίσος προς την ίδια την οντότητα, το μίσος προς τον εαυτό, προς το ίδιο λοιπόν το «ον», το φυτό, τις ενοχές που είναι κυρίως συνδεδεμένες με τα κρίματα της απεικιοκρατίας και τα εγκλήματα του προηγούμενου αιώνα, και τρίτον το φόβο προς το οικείο. Αυτό το φόβο προς το οικείο και στο κοντινό, ο Ρότζερ Σκρούτον το ονόμασε οικοφοβία, που είναι μια απόρριψη ουσιαστικά της κληρονομιάς και μια από την άλλη έντονη ανάπτυξη της ξενοφιλίας. Για τον Σκρούτον ιδιαίτερα, η κοινή κουλτούρα της Δύσης και το εκπαιδευτικό της σύστημα επιδίωκε να μεταδώσει στις επόμενες γενιές τις αξίες και τις αρχές της, τους τρόπους της. Αυτές οι αξίες σε κάποια φάση βρέθηκαν στο στόχαστρο ανθρώπων, παραδείγματος χάρη όπως ο Ζακ Ντεριντά ή ο Μισελ Φουκό, που επιτέθηκαν με τέτοια δρυμύτητα στην αστική κοινωνία, καταλήγοντας να συμβάλλουν καθοριστικά στη δημιουργία μιας αντικουλτούρας. Και αυτή η αντικουλτούρα έχει άμεσο στόχο τις ρίζες και τις αξίες αυτού του ριζικού συστήματος του ευρωπαϊκού δυτικού πολιτισμού, γιατί κατέληξε να καταδικάζει και να αποκηρύσει σχεδόν τα πάντα, να τα βαπτίζει καταπιεστικά και εξουσιαστικά. Έτσι λοιπόν, για να συνεχίσω λίγο το θεωρητικό αυτό
την θεωρητική εισαγωγή, εστίασε πολύ ειδήσει στο φαίνεστε και στα ανακουφιστικά αφηγήματα, στο υπέργειο δηλαδή και στο ορατό τμήμα του φοιτού και κυρίως στην ανάγκη να μεγενθυθεί αυτός ο οργανισμός διαμέσου της πρόοδου, παραβλέποντας όμως δυστυχώς τη φροντίδα του ριζικού συστήματος και κυρίως αυτής που ονόμασα πασαλόριζα, που είναι ακριβώς αυτή που επιτρέπει στο φυτό να παραμείνει σταθερό, ώστε τις δύσκολες στιγμές κατά τις εξωτερικές επιθέσεις να μπορεί να στηρίξει το βάρος του υπερκείμενου τμήματος, όλου του φυτού δηλαδή που είναι ορατό, βλέπουμε. Πρόσφατα σε άρθρο μου έγραψα ότι ο ευρωπαϊκός πολιτισμός, εμπρός στον κόσμο που αλλάζει συφέμελα, έχει παραδώσει τα όπλα και παρακμάζει γιατί χάνει τα θεμελιώδη του χαρακτηριστικά. Αυτοκαθορισμό, διακριτότητα, θωράκιση από εξωτερικές απειλές και προσφορά ενός κοινού οράματος που θα μπορούσε να συγκινήσει τον ευρωπαϊκό κόσμο. Κατά τη γνώμη μου, για να κλείσω αυτό το πρώτο κομμάτι, ενίσχυση αυτής της πασαλόριζας, της κεντρικής ισχύως στήριξης αυτού του οργανισμού, σημαίνει πνευματική αναγέννηση. Και αναγέννηση σημαίνει στροφή στην κλασική παιδεία. Επομένως, το μίσος αυτό προς εαυτόν, οι ενοχές, η οικοφοβία σε συνδυασμό με τη συστηματική δράση εδώ και δεκαετίες μιας αυτοκαταστροφικής διανόησης, που έπρεπε πάντα να φαίνεται αραστή, διαμέσου της πολιτικής ορθότητας, της πολιτικής των ταυτοτήτων, της γνωστής τώρα τελευταία αφυπνιστικής της woke κουλτούρας, οδήγησα σε ένα αντιδυτικισμό, με αποτέλεσμα σήμερα να λένε μεταξύ αυτών και εγώ ότι τελικά ο χειρότερος εχθρός της Δύσης σήμερα είναι ο ίδιος της εαυτός. Και ειδικά η Ευρωπαϊκή Δύση, έχοντας κάνει εισαγωγές από το εξωτερικό, κυρίως από τον Καναδά και την Αμερική, έχει αρχίσει και ασχολείται επίσης αιμονικά με πολιτικές μικροταυτοτήτων και με αυτόν τον τρόπο δεν βλέπει την ευρύτερη εικόνα της προκλήσης, δηλαδή της σύγχρονης παγκοσμιοποιημένης πραγματικότητας. Ας περάσω λιγάκι τώρα περισσότερο στο κομμάτι της απόσυρσης των ΗΠΑ και κατ' επέκταση της Δύσης από το Αφγανιστάν. Είναι βέβαιο ότι η απόφαση της Αμερικής να αποχωρήσει από το Αφγανιστάν προκάλεσε μια ανθρωπιστική καταστροφή στην περιοχή. Αυτό είναι μια πραγματικότητα και δεν πιστεύω ότι χρειάζεται συζήτηση. Είναι ένα δεδομένο γεγονός. Όμως, εγώ δεν θα ήθελα να ακολουθήσω το πλέον διαδεδομένο αντιαμερικανισμό. Δεν νομίζω ότι έχει καμία αξία. Θα ήταν καλύτερο για τη Δύση, γενικότερα για τη διεθνή κοινότητα, να σκεφτεί η ίδια πώς μπορεί να αναλάβει τις ευθύνες της. Γιατί εκ των υστέρων μπορούμε να κατηγορήσουμε τις ΗΠΑ για πολλά και θα έπρεπε. Έκανε πολλά σφάλματα. Πρέπει όμως να θυμόμαστε ότι αυτή η επιλογή της απόσυρσης των ΗΠΑ χρονολογείται από την εποχή του δεύτερου μισού της θητείας Ομπάμα, την οποία ήθελε και στη συνέχεια ο Τραμπ και υποστηρίχθηκε από πολλούς αναλυτές σε πολύ ψηλό επίπεδο. Στο Foreign Affairs υπήρχαν άρθρα. Παρουσιάστηκε ως πρόγραμμα σε τραπέζια του ΝΑΤΟ και ήταν απολύτως γνωστή σε όλους τους ηθήνοντες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τους διεθνείς παράγοντες. Και πριν αρχίσει λοιπόν η απολύτως αυτή γνωστή αποχώρηση των Αμερικανών, που ναι, μεν έγινε απότομα όπως έγινε, ήταν γνωστή όμως. Κανείς δεν διατύπωσε κάποιες σημαντικές επιφυλάξεις αυτά τα χρόνια. Επίσης θέλω να τονίσω κάτι ακόμη, ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε το ιδιαίτερο πλαίσιο που βιώνει αυτή η Αμερική του Biden σήμερα. Έτσι που είναι μια υπερδύναμη που όμως ακόμα δεν έχει ανακάμψει από την εσωτερική κρίση που πέρασε, στην οποία, μην ξεχνάμε, η μεσαία τάξη κόντεψε να καταρρεύσει. Είδαμε αδιανόητα πράγματα, ανθρώπους να μπαίνουν μέσα στο Καπιτόλιο, ένα κλίμα σχεδόν πραγματικού εμφυλίου. Και μετά, πάνω σε αυτή την τρομερή κατάσταση της αμερικανικής κοινωνίας, έντονου διχασμού, τρομερών αναβρασμών, ήρθαν και εκατοντάδες χιλιάδες νεκροί από την πανδημία. Τα εσωτερικά προβλήματα λοιπόν αυτής της ισχυρής δυνάμεως ήρθαν να προσθεθούν αλλεπάλληλα το ένα μετά το άλλο. Και επομένως υπήρξε μια αλλαγή της στρατηγικής, θα τη συζητήσουμε μετά. Ο Μιχάλης είναι και πιο ειδικός σε κάποια από αυτά τα πράγματα. Επομένως, κατά τη γνώμη μου, αυτή τη στιγμή η συζήτηση για το Αφγανιστάν θα έπρεπε να γίνεται σε επίπεδο διεθνούς κοινότητας. Και όταν λέω διεθνής κοινότητα, δεν μιλάω μόνο για τη Δύση. Μιλάω για όλες τις χώρες που μπορούν να εμπλακούν και θα έπρεπε να το κάνουν για να αντιμετωπίσουν κυρίως τέσσερα πράγματα, τα οποία νομίζω αξίζει να αναφερθούν και θα έπρεπε να είναι ξεκάθαρα σε κάθε λογικό άνθρωπο. Ότι στο Αφγανιστάν πρέπει να αντιμετωπιστεί η τρομοκρατία και η καταπολέμηση
και να καταπολεμηθεί η διακίνηση των ναρκωτικών, να γίνει σεβαστός, να γίνουν σεβαστά τα ανθρώπινα δικαιώματα, ιδίως των γυναικών, που διατρέχουν τεράστιο κίνδυνο αυτή τη στιγμή, να δημιουργηθεί μια το δυνατό αντιπροσωπευτική κυβέρνηση, χωρίς να υπάρχουν αποκλεισμοί, και να εγγυηθεί στη διεθνή κοινότητα ότι θα υπάρχει ασφαλής ανθρωπιστική πρόσβαση σε όλους τους διεθνείς οργανισμούς, ιδίως στα Ηνωμένα Έθνη. Αυτό είναι πολύ σημαντικά κατά τη γνώμη μου. Θα ήθελα να εστιάσω λιγάκι τώρα στην... δεν πιστεύω να έχω κλέψει πολύ χρόνο, έχω χρόνο ακόμα. Θα ήθελα να εστιάσω λίγο σε αυτό που είναι... Ωραία, αυτό που είναι... Ναι, θα ήθελα λοιπόν να εστιάσω λιγάκι σε αυτό που είναι η Ευρωπαϊκή Δύση και ιδιαίτερα η στάση της Ευρώπης αυτή την περίοδο. Πάλι θα το πιάσω λιγάκι από ένα θεωρητικό φιλοσοφικό βλέμμα και θα κάνω μια αναφορά στη Χάννα Άρεντ, τη σπουδαία αυτή Γερμανίδα φιλόσοφο, για την οποία η ανθρώπινη ζωή, ή αλλιώς Vita Activa, όπως την ονόμαζε, την διακρίνουν τρία στοιχεία. Ο μόχθος, το labor, η εργασία, work, και η πράξη, action. Πιο συγκεκριμένα, για να τα πω έτσι σε συντομία, με το μόχθο εξασφαλίζονται όλα τα απαραίτητα για την επιβίωση, τα τρόφιμα, τα εργαλεία, τα ρούχα, ενώ μέσα από την εργασία παράγονται τα αντικείμενα που χτίζουν τον ανθρώπινο κόσμο. Και με το χτίσιμο του ανθρώπινου κόσμου, του περιβάλλοντος, δημιουργείται το περιβάλλον για το τρίτο στοιχείο αυτής της ανθρώπινης ζωής, που είναι η πράξη, η action. Η πράξη λοιπόν είναι αυτή, το τρίτο στοιχείο, που περιλαμβάνει τους λόγους, τις αποφάσεις και επομένως το πράτην, που στην ουσία, και αυτό είναι το σπουδαίο της υπόθεσης, αποκαλύπτει τον έναν άνθρωπο στον άλλο. Τα θέλω του, τη βούλησή του, τις σκέψεις του, τα όνειρά του κτλ. Η πεμπτουσία της πολιτικής. Αυτή τη στιγμή στη Δύση, γενικότερα, έχει συμβεί κάτι που, εάν σκεφτούμε με το μυαλό της Χάννα Άρεν, είναι καταστροφικό για τη δημοκρατία. Και θα το εξηγήσω γιατί. Έχει κυριαρχήσει η οικονομία πάνω στην πολιτική. Η Χάννα Άρεν ήταν από τους πρώτους, όχι μόνη, που άσκησε πολύ σκληρή κριτική στο μαρξισμό, αλλά και στο φιλελευθερισμό, ακριβώς για αυτό το θέμα. Και είχε υποστηρίξει ότι ενώ και τα τρία αυτά στοιχεία που ανέφερα πιο πριν, δηλαδή το labor, ο μόχθος, η εργασία για να δημιουργηθεί το περιβάλλον και η πράξη φυσικά, η action, απολύτως απαραίτητα για τον άνθρωπο, έχουμε μπει σε μια περίοδο σχεδόν απόλυτης κυριαρχίας της οικονομίας πάνω στην πολιτική. Πράγμα που είναι κοινό και στο μαρξισμό και σε εκφάνσεις του φιλελευθερισμού, ειδικά το πιο σύγχρονο. Αυτό με τα χρόνια και με τον καιρό κατέληξε να υπονομεύει και να καταστρέφει την πολιτική. Γιατί ο μόχθος τοποθετείται απέναντι στην πράξη και στο τέλος την κυριεύει. Όμως μια δημοκρατία χωρίς πράτην δεν μπορεί να υπάρξει. Και εδώ ακριβώς θέλω να εστιάσω στο πρόβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βλέποντάς το αρκετά θεωρητικά και από αρκετά ψηλά. Σήμερα η Ευρωπαϊκή Δύση μοιάζει ότι φαίνεται ότι φοβάται να πράξει. Για πολλούς λόγους. Ίσως να φοβάται ότι θα προσθέσει και άλλο βάρος στις ενοχές της, για τις οποίες μίλησα προηγούμενα. Όμως η γραφειοκρατία αυτή, η ολιγορία και η παθητικότητα, γιατί από αυτή χαρακτηρίζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή την περίοδο, προσωπικά δεν πιστεύω, και δεν είμαι ο μόνος, ότι εξασφαλίζουν στην Ευρώπη ούτε την ησυχία της, ούτε την ευημερία της, ανάμεσα σε άλλους δυνατούς παίχτες που δρούν. Διότι οι άλλες μεγάλες δυνάμεις που δρούν ανά τον κόσμο και δρούν με τη λογική όποιος προλάβει, δηλαδή του σκληρού ρεαλισμού που διέπει τις διεθνείς σχέσεις, και μάλιστα μεγάλη ταχύτητα και ετοιμότητα, την αφήνουν πίσω. Νομίζω ότι αυτές οι διαπιστώσεις σήμερα έχουν μεγάλη αξία για τη διεθνή πολιτική θεωρία. Και θέλω να πω και κάτι ακόμη. Επίσης θεωρητικό, αλλά επίσης νομίζω σημαντικό, ότι όλοι οι οργανισμοί, ειδικά οι υπερεθνικοί που έχουν πολλά μέρη, όπως είναι και η Ευρωπαϊκή Ένωση, την περίοδο που ένας κόσμος είναι πολύ ρευστός και έχει τεράστιες αλλαγές και έχει γύρω της αυτός ο υπερεθνικός οργανισμός, η Ευρωπαϊκή Ένωση, πολύ ισχυρούς και αποφασισμένους παίχτες, ρόντες, εάν δεν αφυπνιστεί, γιατί είναι πιο αργός φύση, επειδή είναι πολυμερής
και επειδή είναι υπερεθνικός, είναι καταδικασμένος να παραμείνει παρατηρητής και τελικά να παρακμάσει. Πράγμα που προσωπικά για την Ευρωπαϊκή Ένωση εγώ δεν θα ήθελα να παρακμάσει, θα ήθελα να μετασχηματιστεί, να μεταρρυθμιστεί. Και εδώ, γιατί και εγώ όπως και άλλοι πιστεύουμε σε ένα ευρωπαϊκό εγχείρημα, όχι όμως έτσι όπως φαίνεται ότι εξελίσσεται. Και εδώ πιστεύω ότι η συμφωνία της Βρετανίας με την Αυστραλία και τις Ηνωμένες Πολιτείες αποτελεί μια πολύ σημαντική γεωπολιτική εξέλιξη. Τομή. Οι πραγματικές της διαστάσεις, βέβαια, ακόμα νομίζω είναι άγνωστες. Είναι πάρα πολύ νωρίς για να μιλήσουμε για αυτές. Όμως, για να επιστρέψω στην κυριαρχία της οικονομίας πάνω στην πολιτική που ανέφερα πριν με αφορμή τη σκέψη της Χάννα Άρεντ, ίσως, αυτή είναι μια υπόθεση δική μου, η συμφωνία αυτή της Αυστραλίας, της Βρετανίας και των ΗΠΑ να σηματοδοτεί, μένει να το δούμε, μια καμπή στη σύγχρονη ιστορία, όπου η πολιτική βούληση, έστω επιλεκτικά και για τους λόγους που έχει αυτή τη στιγμή η Αμερική, να τοποθετείται πριν από την οικονομία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γεγονός, εάν, ξαναλέω, αποδειχτεί. Βέβαια, για τη συμφωνία αυτή, τον είπα με τη Βρετανία και την Αυστραλία, θα καταπιαστεί περισσότερο ο Μιχάλης και πιστεύω ότι όταν κάνει και εκείνος την εισήγησή του, θα εστιάσουμε περισσότερο και στις προκλήσεις και τις ευκαιρίες για την Ελλάδα. Προς το παρόν, λοιπόν, εγώ θα κλείσω εδώ και σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Γιατί το μικρόφωνο δεν είχαμε πενεργοποιήσει. Θα μιλήσει ο κύριος Μιχάλης Θεοδωσιάδης στη δικιά του εισήγηση για να ολοκληρωθεί ο πρώτος γύρος των εισηγήσεων. Καλησπέρα και από μένα. Θα ξεκινήσω την ομιλία μου με αφορμή την πρόσφατη συμφωνία μεταξύ ΗΠΑ, Αυστραλίας και Ηνωμένου Βασιλείου, η οποία, όπως ήταν αναμενόμενο, προκάλεσε αντιδράσεις τόσο στη Γαλλία όσο και στην υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση. Αξιωματούχοι της Ευρωπαϊκής Επιτροπής δηλώνουν συνεχώς ότι μια τέτοια κίνηση δεν θα μπορούσε να προβλέψουν από την πλευρά των ΗΠΑ. Αξίζει στο σημείο αυτό να κάνουμε μια σύντομη αναφορά στο Μακιαβέλη. Όπως αναφέρει ο Φλωρεντίνος φιλόσοφος στον ηγεμόνα, ένας ηγέτης πρέπει να είναι λιοντάρι και αλεπού ταυτόχρονα. Λιοντάρι ώστε να είναι έτοιμος να δράσει ανά πάσα στιγμή, αλεπού ώστε να γνωρίζει την ήπια ισχύ και τη σκληρή ισχύ και την ίδια στιγμή να μπορεί να αντιλαμβάνεται τις μελλοντικές κινήσεις των αντιπάλων. Σε ό,τι αφορά τη συγκεκριμένη περίσταση, οι Ευρωπαίοι ηγέτες ρίσκαραν και έχασαν χωρίς να παίξουν, εγκλωβισμένοι στα συμπλέγματα της ήπιας ισχύως σε ό,τι έχει να κάνει με την εξωτερική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι μόνο δεν υπήρξαν λιοντάρια έτοιμα να δράσουν, αλλά δεν αντιλήφθηκαν τα κενά εξουσίας που η απουσία μιας σκληρής ισχύως δημιουργεί στο γεωπολιτικό σκάκι. Ένας ευφυής ηγέτης με βάση το αρχέτυπο της Αλεπούς θα ήταν σε θέση να γνωρίζει τις επιπτώσεις της αδράνειας, όπως είπε προηγουμένως ο Γιώργος, το πολιτικό κενό που δημιουργεί η απραξία και τον κίνδυνο να εκμεταλλευτεί την ηγεμονική αυτή απουσία κάποια άλλη δύναμη. Και όπως πολύ εύστοχα καταλήγει ο Μακιαβέλη, όποιος λειτουργεί μόνο σαν λιοντάρι και δεν καταλαβαίνει από πολιτική, άρα το να μπορεί να προβλέψει μελλοντικά προβλήματα και δράσεις εύστοχα και προκαταβολικά, δεν καταφέρνει τίποτα. Αυτή άλλωστε είναι και σχεδόν όλη η ουσία της μακιαβελικής βιρτού. Οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ρισκάρουν και χάνουν χωρίς καν να παίζουν, θα έπρεπε να γνωρίζουν ότι, όπως είπε ο Μακιαβέλη, η φορτούνα καταλαμβάνει μονάχα το μισό της ζωής μας. Το υπόλοιπο εναπόκειται σε εμάς. Στο σημείο αυτό, αξίζει να αναφερθούμε στο πιο πρόσφατο βιβλίο του Βασίλειου Σύρου, διεθνώς αναγνωρισμένου ιστορικού της πολιτικής σκέψης και διευθυντή του Early Modern Greek Culture Program στο Medici Archive Project στη Φλωρεντία της Ιταλίας, όπου αναλύεται η σκέψη του μουσουλμάνου στοχαστή Ibn al-Tiknaka. Ένας ηγέτης οφείλει να έχει καλύτερη αίσθηση προσανατολισμού από την άμμο
να είναι πιο επιφυλακτικός από το κοράκι, πιο θαραλέος από το λιοντάρι και δυνατότερος και ταχύτερος από τη λίγκα. Όπως διαπιστώνουμε, οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης σήμερα δεν είναι ούτε λιοντάρια, ούτε αλεπούδες, ούτε άλογα, ούτε κοράκια. Τους λείπει ο προσανατολισμός, η τόλμη, η διάθεση για δράση και η αντιληπτική ικανότητα αναφορικά με τις κινήσεις του αντιπάλου. Συνεπώς, το αρχέτυπο ζώο που πραγματικά τους αντικατοπτρίζει δεν είναι παρά αυτό του οκνηρού τζίτζικα, όπως το περιγράφει ο Έσοπος. Απροθυμία και εγκλωβισμό σε ιδεολισμούς, υπεροπτιμισμούς, πράγμα που οδηγεί στην άγνοια κινδύνου αναφορικά με την κάλυψη κάθε καινού εξουσίας στα πλαίσια του διεθνούς γεωπολιτικού ανταγωνισμού από δεύτερες χώρες. Όπως βλέπουμε, η Ευρωπαϊκή Ένωση παραγωνίζεται σε έναν δευτερεύουσα σημασίας πολιτικό παίκτη. Καταντά μια αυτοκρατορία παρεκκλεισμένη, με τους εσωτερικούς διχασμούς να αναβιώνουν, παρά μια κοσμόπολη ικανή να ηγηθεί στις θάλασσες. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να μιλήσουμε και για την ήπια και τη σκληρή ισχύ, πράγμα που θεωρώ απαραίτητο, ώστε να γίνει κατανοητό αυτό που μόλις ανέφερα, δηλαδή η αποδυνάμωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σας παραπέμπω και πάλι στο βιβλίο του Σύρου. Χαρακτηριστικά αναφέρεται στον Τζόσεφ Νίε, με βάση τον οποίο η σκληρή ισχύ ενέχει το στοιχείο του καταναγκασμού και προϋποθέτει την αστυνομική ή τη στρατιωτική εξουσία. Η σκληρή ισχύ προϋποθέτει απειλές και εξαναγκασμό. Αντίθετα, η ήπια ισχύ αναφέρεται στη χαρισματική έλξη που ασκεί ένα άτομο μέσω της γοητείας. Γνωρίζουμε ότι η βάση της ευρωπαϊκής εξωτερικής πολιτικής υπήρξε κυρίως η ήπια ισχύ, δηλαδή η αποφυγή στρατιωτικών εμπλοκών με τρίτες χώρες, οι οποίες απειλούν την εδαφική της ακεραιότητα. Οι κυρώσεις που επιβλήθηκαν στη Ρωσία ήταν αναμφισβήτητα μια μέθοδος επιβολής σκλήρης ισχύος. Όμως, η κατεξοχήν επιδίωξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι να εμένει σε μια κατευναστική πολιτική σε ό,τι αφορά τις εξωτερικές απειλές. Από την άλλη, η αποδυνάμωση της Ένωσης την οδηγεί ακόμα περισσότερο στην εγκατάλειψη της σκλήρης ισχύος, όταν πραγματικά απαιτείται, όπως για παράδειγμα στο ζήτημα των τουρκικών προκλήσεων έναντι της Κύπρου και της Ελλάδας. Γνωρίζουμε ότι οι λόγοι αυτοί οφείλονται σε μεγάλο βαθμό στα τουρκικά συμφέροντα ετός της Γερμανίας, αλλά και στους δεσμούς μεταξύ Γερμανίας και Τουρκίας. Ο θαυμασμός των Γερμανών προς τους νεότουρκους δεν είναι απλά μια εικασία, αλλά μια ιστορικά καταγεγραμμένη πραγματικότητα. Αξίζει να διαβάσει κανείς το βιβλίο που σας δείχνω, του Στέφαν Ήχρη, καθηγητή ιστορίας στο Πανεπιστήμιο της Χάιφα και διευθυντή του Haifa Center for German and European Studies, Ataturk in the Nazi Imagination, ο τίτλος του βιβλίου. Εδώ περιγράφεται ο τρόπος με τον οποίο τα γερμανικά μέσα ενημέρωσης απεικόνιζαν κατά την περίοδο του Μεσοπολέμου τον Κεμάλ, σαν να πρόκειται για παράδειγμα εθνικισμού που οι ίδιοι οι Γερμανοί αναζητούσαν ως πρότυπο ενάντια στο γαλλικό φιλελευθερισμό και στο πνεύμα του διαφωτισμού. Αξίζει όμως εδώ να μιλήσουμε για μια άλλη παράμετρο που οδήγησε την Ευρωπαϊκή Ένωση σε παράλυση, σε ό,τι αφορά πάντα εξωτερικής φύσης ζητήματα. Όπως είπα πριν, η Ευρωπαϊκή Ένωση βασίζεται κυρίως στην ήπια ισχύ σε θέματα εξωτερικής πολιτικής. Η αποφυγή της σκληρής ισχύος, ιδίως απέναντι στα ίδια της τα μέλη, αποτελεί πάγια αρχή για την ίδια την Ευρώπη. Τουλάχιστον αυτό διατυπώνει κανείς, αυτό διαπιστώνουμε, αν μελετήσουμε τις ιδρυτικές της προκρίσεις. Η πραγματικότητα όμως είναι διαφορετική. Πίσω από τις βαρύγδουπες δηλώσεις περί ενότητας και ελευθερίας, κρύβονται πολιτικές καταναγκασμού. Ο οικονομικός στραγγαλισμός, για παράδειγμα, των χωρών του Νότου, όπως τον βιώσαμε το 2010, δεν ήταν παρά μια πολιτική σκληρής ισχύος. Η ακύρωση της εθνικής ανεξαρτησίας των κρατών, της ελευθερίας τους δηλαδή να νομοθετούν όπως αυτά επιθυμούν, αποτελεί πολιτική ομής επέμβασης και παρέμβασης. Βεβαίως και αναγνωρίζουμε ότι πάντα θα υπάρχει σκληρή ισχύ και πάντα θα εφαρμόζεται και πάντα θα υπάρχει ανάγκη της για να εφαρμόζεται. Είτε ανατίθεται στο έθνος κράτος, είτε στις κεντρικές ηγεσίες, η σκληρή ισχύ είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την ύπαρξη των ανθρώπινων κοινωνιών. Ωστόσο, όπως αναφέρει ο Μακιαβέλη,
ο ηγεμόνας θα πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικός στον τρόπο που χειρίζεται τη σκληρή ισχύ, διότι σε περίπτωση κατάθλιψης θα μπορούσε να στρέψει το λαό εναντίον του. Πιο συγκεκριμένα, στον ηγεμόνα, λέει ο Μακιαβέλη, θα πρέπει κανείς είτε να αγαπά είτε να φοβάται τον ηγέτη. Αν και τα δύο δεν μπορούν να καταστούν εφικτά, τότε θα ήταν προτιμότερο ο ηγέτης να καθίσταται αντικείμενο φόβου. Ο φόβος όμως προς το πρόσωπο του ηγεμόνα δεν σημαίνει ότι ο ίδιος θα μπορούσε να καταστεί αντικείμενο μίσους, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στη σκέψη του Μακιαβέλη. Λέει μάλιστα ο ίδιος, αλίμονο σε όσους ηγέτες πιστέψουν ότι τα κάστρα και τα τείχη θα τους προστατέψουν από το μίσος των υπηκών του. Αν σε επιστρέψουμε και πάλι στο βιβλίο του Σύρου, αναφορικά με τις προσεγγίσεις πάνω στην μεσαιωνική και ισλαμική σκέψη, όπως αυτή του Τικτακά και του Μουχάμε της Ινδίας. Οι δύο αυτές περιπτώσεις αναφέρονται στην πολιτική ηγεσία ή και στην απόλυτη μοναρχία. Αναγνωρίζουν ωστόσο ότι ακόμα και η πιο απολυταρχική ηγεσία οφείλει να μην ασκεί τη σκληρή ισχύ κατακριστικά, ώστε να μην δώσει αφορμή να προκληθούν εξεγέρσεις. Η κατάκριση της σκληρής ισχύως από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι μόνο με αφορμή το ξέσπασμα της χρηματοπιστωτικής κρίσης του 2010, που οδήγησε στην ανάγκη διευθέτησης ζητημάτων χρέους μέσω της χρήσης μεθόδων εξαναγκασμού, αλλά και με αφορμή άλλα ζητήματα, ομών παρεμβάσεων στα εσωτερικά των εθνών κρατών, οδήγησε στη γιγάντωση του ευρωσκεπτικισμού και εξέτρεψε φυγόκεντερ στάσεις. Δεν θα ήθελα να αναφερθώ εδώ στην περίπτωση του Brexit, διότι πραγματικά πιστεύω ότι η Βρετανία και ιδίως η Αγγλία αποτελούν ιδιάζουσες περιπτώσεις σε ό,τι έχει να κάνει με τις σχέσεις των χωρών αυτών της Βρετανίας ενίοτε με τα υπόλοιπα μελικράτη. Οι τάσεις αυτές είχαν ως αποτέλεσμα όμως την αποδυνάμωση της Ένωσης, διότι όταν ένα μεγάλο πληθυσμιακό κομμάτι δεν αποδέχεται τους θεσμούς της Ευρώπης, τους θεωρεί διεφθαρμένους, πιστεύει ότι οι πολιτικές που χαράζουν στρέφονται εναντίον και εξυπηρετούν μονάχα συγκεκριμένα συμφέροντα κάποιων ελίτ αποκομμένων από την κοινωνία, όταν ένα τέτοιο ποσοστό, που είναι κοντά στο 30-40%, απειλεί κεντροδεξιές και κεντροαριστερές κυβερνήσεις, καθότι στην Ιταλία ενδέχεται να αναρριχθεί στην εξουσία το κόμμα του Σαλβίνη μαζί με την Φελόνη, ενώ στη Γαλλία, για παράδειγμα, το κόμμα της Λεπέν ήδη απειλεί τον Μακρόν. Και αν και δεν πιστεύω ότι υπάρχει περίπτωση να κερδίσει τις εκλογές, ωστόσο διαμορφώνει μια συνείδηση εντός της κοινωνίας. Είναι αναμενόμενο λοιπόν κάτω από αυτές τις περιστάσεις ότι θα υπάρξει αποδυνάμωση της Ένωσης αυτής εκ των έσω. Ή έστω ότι η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση, έχοντας μια ισχυρή αντίσταση στο εσωτερικό της, δεν δύναται να διδραματίσει το ρόλο που θα ήθελε τη στιγμή που καλείται να αντιμετωπίσει μια εσωτερική κρίση, η οποία βέβαια υποσκάβει τα ίδια της τα θεμέλια, τα οποία πολλές φορές είναι και υπαρξιακά. Τι διαπιστώνουμε λοιπόν εδώ? Ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση εξαιτίας της κατάκρισης σκληρής ισχύως απέναντι στα ίδια της τα μέλη οδηγείται σε αποδυνάμωση, πράγμα που την καθιστά ανίκανη να λειτουργήσει σαν ενιαίο σώμα, σαν μια αδιάσπαστη ένωση, ικανή να χαράξει εξωτερική πολιτική, καταφεύγοντας ακόμα και στη χρήση της σκληρής ισχύως ενάντια στην Τουρκία. Παρομοίως, οι εσωτερικές συγκρούσεις, η φτωχοποίηση και οι φυλετικοί διχασμοί στις Ηνωμένες Πολιτείες έπαιξαν και αυτοί το ρόλο τους στην αποδυνάμωση του κράτους αυτού ως μια υπερδύναμη. Πράγμα που έχει επιπτώσεις και στην εξωτερική της πολιτική. Ας φέρουμε ξανά στο νου μας όλα όσα είπε προηγουμένως ο Γιώργος, όλα όσα έγιναν τα τελευταία 10 χρόνια. Βίαιες διαδηλώσεις αναφορικά με τις φυλετικές διακρίσεις, θυμίζω την περίπτωση του George Floyd, αστυνομική βία που αγγίζει τα όρια της εκτροπής, μια πανδημία που οδήγησε στο θάνατο 700.000 ανθρώπους, τα γεγονότα στο Καπιτόλιο, τα οποία βέβαια αντικατοπτρίζουν βαθύτατους εσωτερικούς διχασμούς, και φυσικά το φαινόμενο της ραγδαίας αποβιομηχανοποίησης. Μπορεί κανείς βέβαια να ισχυριστεί ότι όλα αυτά δεν έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην αποδυνάμωση της χώρας και συναπώς στην αποισχυροποίηση της Pax Americana. Λοιπόν, το πρόβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης θεωρώ ότι είναι αυστηρά δομικό. Πιο συγκεκριμένα, ο συγκεντρωτικός χαρακτήρας του μηχανισμού αυτού, που δεν αφήνει περιθώρια στα έθνη κράτη να λειτουργήσουν ως ανεξάρτητοι μηχανισμοί άσκησης εξουσίας. Αντί για την υπερσυγκεντρωτική αυτή Ευρωπαϊκή Ένωση, θα μιλήσουμε για την Ευρωπαϊκή Κοσμόπολη,
ή αλλιώς κοσμοπολιτεία, βασισμένη στο πρόταγμα του λαϊκού οικουμενισμού. Εδώ πραγματικά διαφαίνεται η αξία του ελληνικού κόσμου, διότι η ιδέα περί ευρωπαϊκής κοσμόπολης αναφέρεται στη Βυζαντινή Οικουμένη. Πιο συγκεκριμένα, ακολουθώντας τις αναλύσεις του πρώην πρίτανη της Παντίου, Γιώργου Κοντογιώργη, μαθαίνουμε για το Βυζάντιο ότι δεν ήταν πραγματικά αυτό που διατείνονται οι νεωτερικοί στοχαστές, αλλά πρόκειται για μια πολιτεία, όπου η κεφαλή της, ο βασιλιάς, λειτουργεί κυρίως ως θεσμός ένομης επιστασίας, ενώ οι πόλεις διατηρούν την αυτονομία τους. Με βάση τον Άνθονι Καλντέλης, καθηγητή και πρόεδρο του Τμήματος Κλασικών Σπουδών στο Πανεπιστήμιο του Οχάιο, το Βυζάντιο διατηρεί τις ρεπουμπλικανικές δομές της Δυτικής Αυτοκρατορίας, της Δυτικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Βέβαια, το Βυζάντιο δεν αποτελεί μοντέλο που εμείς σήμερα δεν έχουμε παρά να το πάρουμε και να το αντιγράψουμε. Αυτό που βλέπουμε εδώ είναι πως πάνω κάτω θα μπορούσε να διοικηθεί ένα κράτος μεγάλης κλίμακας. Αντί λοιπόν να μιλάμε για μια Ευρωπαϊκή Ένωση στα πλαίσια του συγκεντρωτισμού, θα μπορούσαμε να αναφερθούμε στην Ευρωπαϊκή Κοσμόπολη, όπου η αυτονομία των εθνών κρατών και η οικονομική τους κυριαρχία θα καθίσταται σεβαστή. Άλλωστε, γνωρίζουμε ότι ο πατριωτισμός είναι αναγκαίος για τη δημοκρατία. Όπως λοιπόν αναφέρει ο Θεόδωρος Μετοχίτης, ένας από τους βασικότερους εκφραστές του προτάγματος του λαϊκού οικουμενισμού, «Έκαστη μεν έχουσιν εν της φετέρης οίκη πατρίδα πεινά και τροφών και νόμους ούστινας προσαλλήλους κοινούς και κοινά δόγματα και βουλεύματα και πολιτεύματα, άτα και αλλάγματα και διαφοράς εθών προσικούσας άλλης άλλα καταβίωτων οντινανούν πάλε των χρόνων ηρμοσμένων». Παρότι όμως ο Μετοχίτης δίνει έμφαση στον πατριωτισμό, την ίδια στιγμή μιλά για την πόλη του, την Κωνσταντινούπολη, και αναφέρεται σε αυτήν με τα εξής λόγια. «Κοινήν όσπερ ομού πατρίδα και τροφών. Επιπλέον για τον Μετοχίτη στη βασιλεύουσα πόλη η παρευρισκόμενη τακτής όρης ανάγκην ασάλευτον έχει, πίθεστε και δίουν ένσπονδα και δίουν ανθρωπίνος μετ αλλήλων». Με λίγα λόγια, η Βυζαντινή Οικουμένη αποτελεί βασική έμπνευση της ιδέας για μια ευρωπαϊκή κοσμόπολη, η κοσμοπολιτεία, της οποίας η συνταγματική δομή θα στηρίζεται στην ομοσπονδιοποίηση αυτόνομων κρατών μελών με διακρατικά θεσμικά όργανα, ικανά να επιτρέπουν την οικονομική συνεργασία σε εταιρικούς χώρους της οικονομίας, αυτό μπορεί να περιλαμβάνει ενιαίο νόμισμα και ελεύθερο δασμολογικό εμπόριο, ενώ την ίδια στιγμή τα κράτη-μέλη θα είναι κυρίαρχα σε ό,τι αφορά τη δημοσιονομική τους πολιτική. Δεν θα υφίσταται κοινή σε κοσμοπολιτιακό επίπεδο γεωγραφική πολιτική, γεωρχική πολιτική, κοινή γραμμή επιδότησης ή κοινή εργατική νομοθεσία. Τα κεντρικά όργανα της νέας αυτής Ευρωπαϊκής Ένωσης θα είναι εκλόγιμα. Θα περιορίζονται στο ρόλο της ένομης επιστασίας, όπως άλλωστε ήταν και ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας, αλλά θα έχουν την ικανότητα να χαράζουν κοινή γραμμή άμυνας και εξωτερική πολιτική, με ρητή εντολή να προστατεύονται τα εξωτερικά σύνορα της κοσμόπολης. Το καθεστώς φορολόγησης σε κοσμοπολιτιακό επίπεδο θα πρέπει να διαμορφώνεται αυστηρά, έπειτα από διαβουλεύσεις με τα έθνη κράτη, και θα αποσκοπεί κυρίως στη συντήρηση ενός ευρωπαϊκού στρατού, αλλά και στη χρηματοδότηση όμως ορισμένων απαραίτητων ιδρυμάτων. Έπειτα, και κλείνω, τα εκλόγημα και ανακλητά μέλη της Ευρωπαϊκής Κοσμόπολης θα πρέπει να είναι ικανά να συνενώνουν τους ευρωπαϊκούς πληθυσμούς κάτω από ένα πέπλο κοινών αξιών, όπως οι Βυζαντινοί βασιλείς πρέσβευαν την ενότητα της Οικουμένης, προωθώντας τη χριστιανική πίστη, σεβόμενοι ωστόσο την πολιτική αυτονομία των πόλεων και τις ιδιαίτερες πολιτισμικές του αξίες, πάντα στο πνεύμα του λαϊκού οικουμενισμού. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο κύριο Θεοδωσιάδη. Ολοκληρώθηκε ο πρώτος γύρος, θα έλεγα, των εισηγήσεων σχετικά με τον διεθνές περίγυρο. Βέβαια, θέλω να πω πάλι για μια ακόμη φορά ότι η σημερινή εκδήλωση γίνεται σε συνεργασία με το περιοδικό πολιτική επιθεώρηση Ρεσπούμπλικα.gr, για να είμαστε ακριβείς.
Και τώρα θα ήθελα, μπαίνοντας στο δεύτερο γύρο, θέλω να ασχοληθεί με οι εξελίξεις οι οποίες έλαβαν χώρα από το Αφγανιστάν και μετά. Ποιες θα είναι οι επιπτώσεις απέναντι στην Ελλάδα. Ο λόγος στον κύριο Κουσταντονό. Άνοιξε το μικρόφωνο, θέλεις. Άνοιξε το μικρόφωνο, θέλεις. Ναι, ναι. Ναι. Λοιπόν, μ' ακούτε τώρα? Ναι, βεβαίως, καλά. Εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα βρίσκεται σε ένα κομβικό σημείο. Και θα πω εξ αρχής ότι το πιο φρόνιμο, θα εξηγήσω μετά, στην παρούσα κατάσταση θα ήταν να περιμένει. Και θα εξηγήσω τι εννοώ αυτό. Όπως είπα και στην αρχή, στην εισήγησή μου, ο σημερινός κόσμος, ειδικά μετά την απότομη απόφαση να γίνει αυτή η πολύ σημαντική συμφωνία ανάμεσα στην ΗΠΑ, στη ΣΥΠΑ, τη Βρετανία και την Αυστραλία, έχει αλλάξει ριζικά. Ήταν ήδη πολύ ρευστός, αρκετά απρόβλεπτος, με δυνατούς παίχτες, νέους παίχτες. Συγκεκριμένα όμως για την Ελλάδα έχει αλλάξει τόσο και σε κατευθύνσεις, τουλάχιστον έτσι όπως αντιλαμβάνομαι εγώ, άγνωστες, που θα ήταν φρόνιμο να λειτουργήσει αρκετά παρατηρητικά. Να δει λοιπόν και να κάνει πολύ προσεκτικές κινήσεις στο μέλλον, πάντα με γνώμονα το εθνικό της συμφέρον. Με αυτόν τον τρόπο προσεγγίζω, τουλάχιστον εγώ, τη γεωπολιτική έτσι όπως την αντιλαμβάνομαι. Και το λέω αυτό γιατί είναι κομβική μετά την απόφαση της Βρετανίας, όπως λέγεται από πολλούς, να κάνει αυτό το πισόπλατο μετά το Brexit στη Γαλλία. Εγώ θα θέσω λίγο στη Γαλλία και θα τη φέρω κοντά στην Ελλάδα, ήταν ήδη κοντά, αλλά νομίζω ότι πρέπει να έρθει ακόμα πιο κοντά και θα εξηγήσω γιατί. Η Γαλλία είναι μια χώρα, τουλάχιστον εγώ τη θεωρώ, από τις πιο πολιτικά όριμες αυτή τη στιγμή στον πλανήτη, ίσως και η πιο όριμη πολιτικά, παρόλο κάποια προβλήματα που μπορεί να έχει, και πολύ ισχυρή χώρα. Δεν είναι υπερδύναμη, αλλά είναι μια πολύ ισχυρή χώρα. Αυτό που τη διακρίνει, νομίζω, σε σχέση με άλλες χώρες, είναι ότι δεν έχει αυτοκρατορική λογική, όπως έχει παραδείγματος χάρη η Βρετανία και η Κίνα. Κάνω μια παρένθεση. Η Κίνα δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι έχει πολύ βαθιά ιστορικά αυτοκρατορική λογική. Άσχετα αν αυτή τη στιγμή είναι παγκοσμιοποιημένη, σκληρά καπιταλιστική, με κομμουνιστικό βέβαια κόμμα στην εξουσία, αυτό που φαντάζεται είναι να γίνει πάλι η μέση αυτοκρατορία. Δηλαδή μια αυτοκρατορία που θα είναι, ας πούμε, το κέντρο του κόσμου και γύρω από αυτή θα περιστρέφονται όλοι οι άλλοι παίχτες. Κάτι σαν δορυφόροι. Η Γαλλία, αντιθέτως, είναι μια χώρα η οποία έχει οριμάσει πολιτικά και έχοντας αφομοιώσει, έχοντας εξηγήσει, έχοντας κατανοήσει τα σφάλματά της του παρελθόντος, που στην παρούσα φάση και για πολλούς λόγους επιζητά κυρίως συνεργασίες. Δηλαδή, για να το θέσω πιο απλά, είναι μια χώρα που θέλει ασφαλώς να προασπίσει τα συμφέροντά της, αλλά δεν θέλει, ας πούμε, με υποχείρια. Δεν θέλει φερέφωνα. Και ίσως και αυτό να εξηγεί και την σφοδρή αντίδραση που είχε απέναντι στις Ηνωμένες Πολιτείες και στη Βρετανία. Φυσικά θέλει ρόλο στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, είναι ένας ισχυρός παίχτης. Δεν μπορούμε να φανταστούμε, εγώ τουλάχιστον, τη Γαλλία να μην ασχολείται μετά της Συρίας, όπως και δεν μπορώ να φανταστώ τη Γαλλία να βγαίνει εκτός παιχνιδιού, για να το θέσω πιο απλά, στην περιοχή που έχει μετατοπιστεί σήμερα η προσοχή των Ηνωμένων Πολιτειών, που είναι ο Ειρηνικός και ο Νοτιοειρηνικός. Γιατί φυσικά εκεί δεν μπορούμε να ξεχνάμε ότι υπάρχει μια δεύτερη Γαλλία, σχεδόν 2 εκατομμύρια άνθρωποι. Έτσι, η ίδια υπουργός Άμυνας είπε, είμαστε με ένα έθνος του Ειρηνικού. Δεν το ξεχνάμε αυτό. Είναι πολύς ο κόσμος και τεράστια τα συμφέροντα υπερπόντια της Γαλλίας. Επομένως, θα επιμείνω σε αυτό. Η Γαλλία,
Από τη στιγμή που έγινε το Brexit και αφέθηκε αυτό το κενό, ας πούμε, στην νότιο-ανατολική Μεσόγειο, το οποίο πήγε να καταλάβει η Γαλλία, όπως ήταν λογικό, ενόχλησε, κατά πώς φαίνεται, τους Αγγλοσάξονες, τους Βρετανούς. Σήμερα περισσότερο από ποτέ ζητάει συνεργασίες η Γαλλία. Θα αναπτύξω μία ακόμα αίσθησή μου, πάντα με επιφυλάξεις, όπως είπα από την αρχή. Δεν θεωρώ ότι θα είναι η σχέση των ΗΠΑ με τη Γαλλία μονίμως, ας πούμε, σε μία εχθρότητα αντιπαλότητα. Ήδη έχουν ανοίξει κάποιοι διάβλοι επικοινωνίας. Πιστεύω ότι ίσως και παρασκηνιακά, δεν μπορούμε να το ξέρουμε εμείς οι απλοί άνθρωποι, τι συζητήσεις μπορεί να γίνονται ή σε τι διαβαθμίσεις υψηλές. Πιστεύω όμως ότι ίσως υπάρξουν κάποια αντισταθμίσματα στη μεγάλη, ας πούμε, οικονομική χασούρα που είχε η Γαλλία από τη συμφωνία της Αυστραλίας και της Βρετανίας. Επομένως, θεωρώ ότι η Γαλλία αυτή την περίοδο, χωρίς να ξέρω, χωρίς να είμαι βέβαιος εάν ο Μακρόν είναι σε θέση να φέρει σε πέρας αυτά που λογικά, η λογική και ο ρεαλισμός θα έλεγε ότι θα έπρεπε να κάνει η Γαλλία σήμερα, αλλά είμαι σίγουρος ότι ζητάει συνεργασίες. Και ζητάει συνεργασίες με σοβαρούς παίχτες, έντιμους, και αυτό είναι ένα θέμα που πρέπει να το εξετάσει πάρα πολύ σοβαρά αυτή τη χρονική στιγμή η Ελλάδα. Και πέρα από τα ζητήματα τα οικονομικά, να σκεφτεί λιγάκι τη γεωπολιτική διάσταση των πραγμάτων. Να δει λοιπόν πώς θα εξελιχθεί η σχέση της Γαλλίας με την Αμερική και πώς θα εξελιχθούν σειρά άλλων πραγμάτων, γιατί η Ανατολή αυτή τη στιγμή είναι μια οντότητα που κάθε μέρα που περνάει γίνονται πράγματα. Επομένως, θεωρώ ότι ίσως να φανεί λίγο περίεργο, αλλά εγώ τουλάχιστον θεωρώ ότι χρειάζεται πάρα πολύ αυτοσυγκράτηση αυτή την περίοδο και στάθμιση όλων των παραγόντων για να πάρθουν αποφάσεις. Αυτά θα ήθελα να δώσω το λόγο στον Μιχάλη για να ακούσω και τη δική του προσέγγιση πάνω σε αυτό. Μιχάλη, θα με επιτρέψεις πρώτος, όσοι επιθυμείτε ερωτήσεις μπορείτε να υποβάλλετε είτε στη στήλη των ερωτήσεων στο YouTube, είτε στο σύνδεσμο που έχουμε αναπτύξει στο YouTube του Zoom. Κύριε Θεοσυνθεσιάδη, μπορείτε να συνεχίσετε. Λοιπόν, δεν πιστεύω ότι είναι εύκολο να προβλέψουμε μέσα στα πλαίσια ενός πολυπολικού κόσμου, ο οποίος μεταβάλλεται διαρκώς κάτι. Όπως είπε και ο Γιώργος, είναι αδύνατο να γνωρίζουμε τι πραγματικά θα γίνει στο άμεσο μέλλον, όταν τα δεδομένα αλλάζουν τόσο γρήγορα. Αυτό που ωστόσο εγώ πιστεύω, ότι όπως είχαμε αναφερθεί και σε προηγούμενο μας άρθρο, θα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος ώστε να ιτηθεί η γερμανική ηγεμονία στην Ευρώπη. Το κενό που αφήνει πίσω του το Brexit θα μπορούσε να το εκμεταλλευτεί η Γαλλία, παίζοντας παιχνίδια ακόμα και στην Ανατολική Μεσόγειο, εκτοπίζοντας τη Γερμανία, καθότι θα αυξάνει την επιρροή της γεωπολιτικά. Και η θέση της Ελλάδας φυσικά θα πρέπει να ενισχυθεί, αλλά θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι η χώρα μας έχει μια τεράστια δυναμική για να αναπτύξει την ήπια ισχύ. Μην νομίζουμε ότι η σκληρή ισχύ είναι το παν. Η ήπια ισχύ μπορεί να πετύχει εξίσου πολλά. Φανταστείτε μια Ελλάδα κέντρο παιδείας, όχι μόνο για την Ευρώπη, αλλά για όλο τον κόσμο. Όλα αυτά θα πρέπει να τα εξετάσουμε πολύ σοβαρά και έχουμε τη θέληση να το πράξουμε. Ωστόσο, θα επιμείνω σε όλα αυτά που είπαμε πριν. Θα πρέπει να τεθούν τα θεμέλια για μια νέα Ευρώπη, ώστε να προστατεύονται με ρυθμίσεις πολιτείας δικαίου τα μικρότερα και λιγότερο ισχυρά μέλη. Φανταστείτε πώς θα μπορούσε να βοηθηθεί η ίδια η Ευρώπη να κατευθυνθεί προς μια τέτοια κατεύθυνση λαϊκού οικουμενισμού όπως το ονόμασα πριν, αν εμείς οι Έλληνες αναδείξουμε και προωθήσουμε τη βυζαντινή μας κληρονομιά, γιατί έχουμε και αυτή την κληρονομιά ταυτόχρονα, όχι μόνο την αρχαία, η οποία είναι μια κληρονομιά ανθρωποκεντρική και όχι αυτό που μας έχουν μάθει ότι είναι. Έτσι. Πώς θα μπορούσε να βοηθηθεί η Ευρώπη ώστε να διαχυθούν προς τα έξω κάποιες ιδέες αναφορικά με ένα νέο πρόταγμα για μια Ευρώπη πιο οικουμενική και πιο ανοιχτή και ταυτόχρονα πιο δημοκρατική. Χρειαζόμαστε λοιπόν όχι απλώς μια νέα επανεκκίνηση της Ευρώπης, χρειαζόμαστε μια νέα αναγέννηση. Ό,τι είχε γίνει με λίγα λόγια μεταξύ 14ου και 16ου αιώνα πρέπει να γίνει και τώρα. Έχουμε τη δυνατότητα να το πράξουμε, έχουμε τις υποδομές, έχουμε τη γνώση, έχουμε τη βούληση.
αλλά δυστυχώς δεν το πράττουμε. Ναι. Είναι μια ερώτηση ότι το τελευταίο γεγονότα με το σχηματισμό της Αύγουστος, δηλαδή Αυστράλια, United Kingdom, United States of America, στην ουσία δηλαδή αυτής της στρατιωτικής άτυπης συμμαχίας, μήπως και στα πλαίσια της επανόρθωσης που όπως λένε οι Ηνωμένες Πολιτείες προς τη Γαλλία, γιατί μετά τη διαταράξη των σχέσεων, θα σημάνει μεγαλύτερη εμπλοκή της Γαλλίας στη Μέση Ανατολή και στην περιοχή μας. Δεν μπορώ να κάνω κάποια πρόβλεψη, όπως είπα και πριν, διότι θεωρώ ότι αυτό εναπόκειται στην ελεύθερη βούληση των κρατών μελών και ταυτόχρονα και της Γαλλίας. Δεν ξέρω πραγματικά τι ρόλο θα παίξει η Γερμανία. Περιμένουμε και σήμερα το αποτέλεσμα των γερμανικών εκλογών. Είναι πολύ δύσκολο να γίνουν προβλέψεις αναφορικά με το τι θα ακολουθήσει αυτή τη στιγμή, διότι τα δεδομένα αλλάζουν συνεχώς. Αλλάζουν συνεχώς και μεταβάλλονται οι συσχετισμοί και οι δυναμικές στο διεθνές γεωπολιτικό σκάκι. Και θεωρώ ότι όποιος προσπαθήσει να κάνει κάποια πρόβλεψη θα αποτύχει. Να σας πω μάλιστα ότι πριν από ένα χρόνο θεωρούσα ότι η εκλογή Biden θα είναι χειρότερη για την Ελλάδα. Είχα αυτή την πεποίθηση, όπως και πολλοί άλλοι γεωπολιτικοί αναλυτές, θεωρούσα κι εγώ ότι ο Biden στην πραγματικότητα μαζί με αρκετούς, με αρκετά μέλη του Δημοκρατικού Κόμματος θα εφάρμοζε πολιτικές οι οποίες θα ευνοούσαν την Τουρκία, γιατί θα θεωρούσε ότι η Ελλάδα είναι μία δύναμη η οποία στρέφεται ενάντια σε αυτό που πολλά μέλη του Δημοκρατικού Κόμματος έχουν με αυτό που πολλά μέλη του Δημοκρατικού Κόμματος έχουν φετιχοποιηθεί, την λεγόμενη πολιτική των ταυτοτήτων και τον οριενταλισμό. Φαίνεται όμως ότι αυτό δεν ισχύει. Θα μπορώ να πω ότι διαψεύστηκα. Δεν θέλω να μπω στη διαδικασία να κάνω κάποια νέα πρόβλεψη, διότι γνωρίζω ότι πλέον η κατάσταση είναι τόσο ρευστή και η εξωτερική πολιτική των Αμερικανών δεν είναι απλά και μόνο η βούληση ενός προέδρου. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν χίλια δύο όργανα από πίσω που παίζουν ρόλο. Εγώ αυτό που μπορώ να σας πω με βεβαιότητα είναι ότι θα πρέπει να αλλάξουν οι δομές της Ευρώπης και οι δομές ακόμα και της χώρας μας, διότι η εξωτερική πολιτική, όπως είναι γνωστό, δεν είναι αποκλειστικά και μόνο αποτέλεσμα εξωτερικών κινήσεων. Έχει να κάνει και με τις εσωτερικές υποθέσεις. Σας είπα προηγουμένως ότι η Αμερική έχει χάσει δύναμη λόγω των εσωτερικών της προβλημάτων. Το ίδιο συνέβη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση επίσης. Ένας μέσα στο Facebook μας κάνει την ερώτηση ότι τι αλλαγές μπορούμε να περιμένουμε για τη Γερμανία όταν λέει οι δύο πρωταγωνιστές της, βασικοί τόσο χριστιανοδημοκράτες όσο και σοσιαλδημοκράτες ήταν κυβερνητική εταίροι. Στην πραγματικότητα όχι πολλές. Είπα ότι θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα των εκλογών. Αλλά για να πω την αλήθεια, συμφωνώ μαζί του ότι δεν περιμένω πολλές αλλαγές. Γιατί να σας πω κάτι, μεγάλο ποσοστό δεύτερης και τρίτης γενιάς μεταναστών Τούρκων που μένουν αυτή τη στιγμή στη Γερμανία ψηφίζουν τους σοσιαλδημοκράτες. Έτσι, μην περιμένουμε λοιπόν θαύματα, ακόμα και αν νικήσουν οι συγκεκριμένοι. Εγώ δεν σας το είπα και πριν ότι θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή η μοναδική διέξοδος είναι να δώσουμε περισσότερο πάτημα στη Γαλλία ώστε να εκτοπίσει τη γερμανική κυριαρχία. Αλλά πολύ φοβάμαι ότι και ο ίδιος ο Μακρόν σκοντάφτει εδώ, διότι δεν έχει και την πολιτική βούληση για να το πράξει αυτό. Είχε δείξει πολύ καλή, είχε κάνει κάποιες πολύ καλές κινήσεις πέρσι, κυρίως εκεί προς τα τέλη του καλοκαιριού του 2020 και προς τα αρχές του φθινοπόρου, αλλά από ό,τι φαίνεται όμως και αυτό σκοντάφτει σε δισταγμούς και δεν νομίζω ότι έχει την ικανότητα να προωθήσει με ένα τέτοιο σχέδιο. Ναι, και αυτό είναι και η επόμενη ερώτηση που μας εγκοβλήθηκαν πάνω στο Facebook. Λέει, θεωρείτε ότι ο Μακρόν είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα μπορέσει να πάρει τις κράτες στην Ευρώπη? Ας μας πει και ο Γιώργος τη γνώμη. Ναι, εγώ δεν μπορώ και εγώ δεν θα μπορώ να απαντήσω με ασφάλεια σε αυτό. Ότι θα το ήθελα, θα το ήθελα. Αυτό λέω και εγώ, έτσι. Και δεν με ενδιαφέρει αν θα ήταν ο Μακρόν ή αν θα ήταν οποιοδήποτε άλλος.
να πάρει η Γαλλία στις πλάτες στην Ευρώπη είναι κάτι που το επιθυμούσα. Αλλά είναι άγνωστο. Είναι άγνωστο γιατί αυτό θα σήμαινε εν ολίγης γεωστατηγική αυτονομία της Ευρώπης. Και η γεωστατηγική αυτονομία της Ευρώπης σημαίνει τέλος ή σαφής περιορισμός του ελέγχου από ξένες δυνάμεις, κυρίως από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Που από την άποψη του ελληνικού εθνικού συμφέροντος, τουλάχιστον σε ό,τι με αφορά, όσο πιο κοντά βρίσκονται οι Ηνωμένες Πολιτείες στη Γερμανία και στις βλέψεις και στους τρόπους της Γερμανίας, τόσο χειρότερο είναι για την Ελλάδα. Και αυτό γιατί, όπως έχουν αναλύσει πολλοί και διάφοροι, και όχι μόνο Έλληνες, και το τονίζω αυτό, είναι πολύ σημαντικό, το ιστορικό βάθος των σχέσεων Γερμανίας-Τουρκίας είναι τεράστιο. Και δεν πρέπει ποτέ να το υποτιμάμε. Δεν είναι μόνο η γεωγραφία, είναι και οι βαθύτατες ιστορικές σχέσεις. Επομένως, ναι, εγώ θα ήθελα να πάρει στις πλάτες της η Γαλλία την Ευρώπη. Είναι πολιτική δύναμη, θα μπορούσε θεωρητικά να το κάνει. Δεν ξέρω αν ο Μακρόν μπορεί να το κάνει. Εντοπίζω όμως ότι αυτό θα σήμαινε γεωστρατηγική αυτονομία της Ευρώπης. Με ό,τι σημαίνει αυτό, μπορεί να είναι η κατάλληλη στιγμή στη φάση αυτή που οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν μετατοπίσει το ενδιαφέρον τους στον Ειρηνικό και στον Ινδικό ωκεανό, στη Νότιο-Ανατολική Ασία. Αλλά δεν σημαίνει ότι θα αποστρέψουν το βλέμμα τους από την Μεσόγειο. Αυτό για μένα θα ήταν σοβαρό σφάλμα, να θεωρήσουμε ότι η Αμερική δεν θα έχει το βλέμμα της στραμμένο εδώ. Να ρωτήσω κάτι. Στην Ελλάδα, στην Κύπρο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Ποια πιστεύετε, αν μπορείτε να πατήσετε την ερώτηση και αν θέλετε να πατήσετε το επίπεδο σχέση με τώρα, σήμερα, των ΗΠΑ της Αμερικής με τη Γερμανία. Μιχάλη, θέλεις να απαντήσεις εσύ καλύτερα σε αυτό. Επειδή υπήρξε μία διακοπή, θα ήθελα να μπορούσε να επαναλάβει την ερώτηση. Με αφορμή που λέγατε τόσο πιο κοντά είναι η Γερμανία με τις ΗΠΑ. Ποιο είναι το επίπεδο της σχέσης αυτής, είναι κοντά η Γερμανία με τις ΗΠΑ ή είναι πιο απομακρυσμένη. Με τον Τραμπ δεν νομίζω ότι είχαν και τις καλύτερες σχέσεις. Με τη διοίκηση Biden, πώς το βλέπετε? Δεν πιστεύω ότι είναι και τόσο εύκολο να κρίνουμε, αλλά δεν θεωρώ με τίποτα ότι οι σχέσεις Γερμανίας και Αμερικής ήταν αυτό που ήταν πριν τον Τραμπ. Όχι ότι και τότε ήταν τέλειες, έτσι. Και τότε υπήρχαν προστριβές. Αυτό θα πρέπει να το έχουμε κατά νου. Θεωρώ ότι δεν είναι ξεκάθαρο αυτή τη στιγμή, διότι οι συσχετισμοί δυνάμεων που αναπτύσσονται τόσο στη Μέση Ανατολή όσο και μέσα στην Ευρώπη, δεν πιστεύω ότι δίνουν στον Biden το πάτημα ώστε να κάνει συμφωνίες με τους Ευρωπαίους και να θεωρεί την Ευρώπη του μία σταθερή σύμμαχο. Νομίζω, και αυτό φαίνεται πάρα πολύ, άμα ζήσετε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης θα καταλάβετε τι εννοώ, γιατί εγώ τώρα σας μιλάω από Λονδίνο, κοινώς όλα τα μέσα ενημέρωσης αυτής της χώρας, όπως όλοι γνωρίζετε, δεν έχουν να κάνουν με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Βλέπουν τα πράγματα από έξω. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή είναι μια ανίσχυρη δύναμη. Είναι πολύ πιο ανίσχυρη από όσο νομίζουμε και από όσο νομίζετε. Και δεν είμαι σίγουρος ότι κάποιος θα ήθελε να κάνει συμφωνίες εμπορικές ή και στρατιωτικές με μια τέτοια ένωση. Άλλωστε, αν δεν κάνω λάθος, η Αμερική επιλέγει να κάνει στρατιωτικές συμφωνίες με κράτη-μέλη. Άλλωστε, μην ξεχνάμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν διαθέτει ευρωπαϊκό στρατό για να πούμε ότι θα κάνει στρατιωτικές συμφωνίες με κάποια άλλα μέλη. Παρ' όλα αυτά, όμως, θα ήθελα να δώσουμε πολύ έμφαση σε αυτό που λέω τώρα, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι τόσο αδύναμη. Και αυτό νομίζω φάνηκε πάρα πολύ
τον προηγούμενο χειμώνα σε όλο αυτό το φιάσκο που έγινε με τα εμβόλια. Έτσι. Δείτε τι έγινε. Δείτε πραγματικά τι έγινε. Οι άνθρωποι που βρίσκονται αυτή τη στιγμή μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ξέρω πραγματικά αν έχουν σπουδάσει, οικονομολογία ή κάτι άλλο, οικονομικά ή κάτι άλλο. Νομίζω ότι είναι παντελώς άσχετοι. Ποιος θα κάνει συμφωνίες μαζί τους. Κατηγορούσαν την Βρετανία γιατί η Βρετανική κυβέρνηση αγόρασε μεγάλες ποσότητες εμβολίων την ίδια στιγμή που η ίδια έλεγε ότι δεν ξέρουμε αν είναι ασφαλή και δεν ξέρουμε αν είναι αποτελεσματικά. Και μετά όμως κατηγορούσε τη Βρετανία γιατί δεν είχαν μείνει πλέον διαθέσιμες ποσότητες εμβολίων και γιατί ενώ η ίδια δεν είχε διαβάσει το συμφωνητικό με την AstraZeneca, δεν της παρέδιδε η ίδια εταιρεία συμβόλαιο. Μιλάμε για απίστευτα πράγματα. Τι είδους γνώσεις οικονομικών έχουν αυτοί οι άνθρωποι που βρίσκονται εκεί μέσα. Πραγματικά δεν μπορώ να διανοηθώ χειρότερη ένωση από αυτό. Νομίζω, επιτρέψτε μου να πω ότι αυτοί οι άνθρωποι μου θυμίζουν αυτούς που βρίσκονται στις κομματικές νεολαίες και κολλάνε αφίσεις και δεν ξέρουμε να κάνουν τίποτα περισσότερο. Συγγνώμη, αλλά τέτοιου είδους άνθρωποι δεν μπορούν να Μιχάλη, μου επιτρέπεις να προσθέσω και εγώ κάτι. Ναι, βεβαίως. Στο θέμα της Γερμανίας και της Αμερικής. Οι Ηνωμένες Πολιτείες με τη Γερμανία σε αυτή τη φάση νομίζω ότι επιβεβαιώνουν αυτό που είπα. Και για την Ελλάδα, ότι είναι μια περίοδος που θα πρέπει να σταθμίσουμε λίγο και να περιμένουμε. Ενοχλήθηκαν οι Ηνωμένες Πολιτείες, το θυμίζω αυτό, με την ολοκλήρωση του αγωγού από τη Ρωσία προς τη Γερμανία, του Nord Stream 2. Ενοχλήθηκαν πολύ. Ναι, το ξέχασα. Παρ' όλα αυτά, αυτό. Έκαναν μια στρατηγική κίνηση οι Αμερικανοί που δείχνει πολλά. Δεν κατέβασαν την κουρτίνα απέναντι στη Γερμανία, γιατί τελικά δεν επέβαλαν μια σειρά κυρώσεων προς γερμανικές εταιρείες που είχαν προβλέψει, είχαν απειλήσει με κυρώσεις πολύ σοβαρές. Ήταν τόσο μεγάλες που θα επηρέαζαν τη γερμανική οικονομία και μπορεί να επηρέαζαν και τις εκλογές που γίνονται σήμερα. Παρ' όλα αυτά, αποφάσισαν οι Αμερικανοί να μην επιβάλλουν τις κυρώσεις και αυτό σημαίνει, είναι οφθαλμοφανές, ότι αφήνουν έναν διάβλο επικοινωνίας. Αλλά προσωπικά δεν θεωρώ ότι είναι οι καλύτερες αυτή την περίοδο οι σχέσεις. Εγώ πιστεύω ότι ο ευνηδιασμός που δέχτηκαν από την AUKUS, την αντίδραση της Γαλλίας να πάρει τους πρέσβεις της και να δείξει ότι έχει ενοχληθεί πάρα πολύ σοβαρά, νομίζω ότι θα εστιάσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες την επόμενη περίοδο για την εξομάλυνση των σχέσεων με τη Γαλλία. Βέβαια, όπως είπα και το θεωρώ σημαντικό, το ότι δεν επέβαλαν κυρώσεις και θέλουν να έχουν την πιο ισχυρή οικονομία σε διάλογο οι Αμερικανοί, δηλαδή τη Γερμανία, είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό σημείο. Επομένως, γι' αυτό και σε πολλά άλλα στοιχεία βασίζω τη σκέψη μου ότι η Ελλάδα καλό θα είναι να περιμένει. Να περιμένει όμως, και θέλω να το διευκρινίσω αυτό αν έχω λίγο χρόνο, δεν κάνω κατάθεση χρόνου. Όχι. Έτσι, κύριε Τραπεζιώτη. Ναι, δεν σημαίνει ότι είναι θέση ζήτημα χρόνου. Δεν είναι θέση ζήτημα χρόνου. Ο χρόνος σας είναι αύριο. Ωραία. Λοιπόν, δεν μιλάω για αδράνεια. Μιλάω για παρακολούθηση των γεγονότων, στενή παρακολούθηση και παράλληλα μία σειρά κινήσεων που πρέπει να γίνονται και να συνεχίζονται. Επιθετική διπλωματία, εξοπλισμούς, σχέδιο παραγωγικής ανασυγκρότησης, που είναι πάρα πολύ σημαντικά ζητήματα αυτά. Δεν είναι αντικείμενο της δικής μας συζήτησης σήμερα, αλλά ένα σχέδιο παραγωγικής ανασυγκρότησης που θα καταστήσει πιο ισχυρή την οικονομία και θα τονώσει νευραγγυλικούς τομείς, από τη μία ενισχύοντας την αυτονομία και τη σοβαρότητα της χώρας απέναντι στους άλλους παίχτες, γιατί κακά τα ψέματα, όταν έχεις απέναντί σου μια Τουρκία, γιατί το ζήτημά μας αυτό είναι αυτή τη στιγμή, ότι έχουμε απέναντί μας την Τουρκία, δεν έχουμε μια καλή γειτονία για να συζητάμε στην ίδια γλώσσα όπως θα συζητήσουμε με ένα Γάλλο ή με ένα Ελβετό. Είναι μια άλλη γλώσσα αυτή, την οποία χρησιμοποιεί ο Ερντογάν. Επειδή έχουμε αυτή τη γειτονία, λοιπόν, πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι βρισκόμαστε συνεχώς σε ένα διακύβευμα. Αυτός λοιπόν είναι ο βασικός λόγος που γίνεται με αυτόν τον τρόπο η συζήτησή μας. Αυτό είχαμε. Να πω κάτι. Η κυρία Μαυρομάτη, Γεωργία, ρωτάει στο Facebook, όχι στο Facebook, στο YouTube, από το YouTube είναι, που θα ρωτήσει.
Θα ήθελα να ρωτήσει ποιος είναι ο ρόλος της Ρωσίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση με τη Γαλλία. Και με τη Γαλλία προφανώς. Πριν απαντήσουμε σε αυτό, θα ήθελα να πω και εγώ κάτι για αυτό που... να πω κάτι ακόμα αναφορικά με τις σχέσεις Αμερικής και Γερμανίας. Λοιπόν, θεωρώ ότι η εξωτερική πολιτική έχει τους δικούς της νόμους. Υπακούει σε δικές της νομοτέλειες. Δεν υπακούει πάντα στα θέλω του κάθε ηγέτη. Ο Biden μπορεί να μην είναι ο αντιευρωπαϊστής και αντικοσμοπολίτης Τραμπ. Μπορεί να μην συχαίνεται την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μπορεί να μην είναι υπέρ ενός Brexit. Παρ' όλα αυτά όμως, οι συνθήκες που έχουν διαμορφωθεί αυτή τη στιγμή δεν επιτρέπουν σε καμία εξωτερική πολιτική, τον είπα, κάποια διαφορετική κατεύθυνση. Το βλέπουμε άλλωστε και με τα γεγονότα στο Αφγανιστάν. Το ίδιο ισχύει και με την Τουρκία. Μην περιμένετε με έναν Μπαμπατζάν ή με έναν Ιμάμογλου ότι η Τουρκία θα αλλάξει κατεύθυνση. Φρονώ ότι θα συνεχίσει να εφαρμόζει τις ίδιες πολιτικές. Διότι η Τουρκία είναι ένα κράτος τραγικό με την αριστοτελική έννοια του όρου. Δηλαδή, ή θα κληθεί να παίξει το παιχνίδι του Οθωμανισμού και επεκτατισμού, ή θα αντιμετωπίσει εσωτερικές κρίσεις. Θα μου επιτρέψετε να προσθέσω ότι η Τουρκία έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα ενάντια μας και ακολουθεί μια σταθερή εξωτερική πολιτική σχεδόν τα τελευταία 50 χρόνια. Και αυτό. Έτσι. Με συγκεκριμένους στόχους, τους οποίους δυστυχώς η ελληνική εξωτερική πολιτική είτε αρνείται είτε δεν θέλει να αντιστεί. Μα και εμείς ακολουθούμε μια συγκεκριμένη εξωτερική πολιτική, αυτή του κατευνασμού. Και βλέπουμε ότι δεν αποδίδει και δεν έχει αποδώσει μέχρι στιγμής, έτσι. Ναι. Αλλά θα θέλαμε λίγο να, αν θέλετε, να απαντήσετε στην ερώτηση Μαυρομάτη σχετικά με την ρόλο της Ρωσίας. Ναι. Μήπως θα ήθελε να απαντήσει ο Γιώργος. Ναι, να απαντήσω εγώ. Η Ρωσία αυτή τη στιγμή νομίζω ότι βρίσκεται πιο κοντά στην Κίνα. Αυτή είναι η δική μου αίσθηση. Αν το δούμε λιγάκι ιστορικά... Εγώ θυμάμαι τον Τραμπ να κάνει μια προσπάθεια να προσεγγίσει τη Ρωσία και τον πρόεδρο Πούτιν. Ειδικά στις πρώτες φάσεις της θητείας της, από ό,τι διάβαζα τότε τον τύπο, έκανε προσπάθεια να προσεγγίσει τον Πούτιν, αλλά δεν είχε κάποιο ιδιαίτερο αποτέλεσμα. Κατά τη γνώμη μου είναι πολύ σημαντικό το τι θα κάνει η Ρωσία. Δηλαδή, σε αυτό που λέγεται ευρασιατικός πόλος, ποιος θα είναι ο ρόλος της. Ναι, θα είναι πολύ σημαντικός, κατά τη γνώμη μου. Θα είναι κομβικός το πώς θα συμπεριφερθεί η Ρωσία. Το ότι αυτή τη στιγμή απομονώνεται η Ρωσία από την υπόλοιπη Ευρώπη, και αυτό νομίζω είναι ένα γεγονός. Το ότι εξάγει υδρογονάνθρακες στη Γερμανία και η Γερμανία με το κλασικό εθνοπαρτακισμό, όπως λέω εγώ, το εγωιστικό της στυλ ηγεσίας λειτουργεί για να στηρίξει τη δική της οικονομία και πολλές φορές το κάνει και σε βάρος άλλων οικονομιών, δεν σημαίνει ότι η Ρωσία έρχεται πιο κοντά στην Ευρώπη, κατά τη γνώμη μου. Βέβαια, τα ενεργειακά, εγώ δεν τα γνωρίζω πολύ καλά. Είναι ένα πολύ σύνθετο ζήτημα. Κάποιοι το εξετάζουν εντελώς ξεχωριστά, δηλαδή τα ενεργειακά ζητήματα από τα αμυγός, ας πούμε, αμυντικά, στρατιωτικά, πολεμικά κτλ. Αν μου ζητάει κάποιος αυτή τη στιγμή την αίσθησή μου, είναι ότι είναι μακριά από την Ευρώπη η Ρωσία αυτή τη στιγμή. Όλο και περισσότερο συγκλίνει προς τον Ευρασιατικό πόλο. Αυτό ναι, αυτό ακριβώς θα έλεγα και εγώ. Να κάνω μια ερώτηση. Αυτό μήπως ήταν και ένα λάθος στις διακυβέρνησης του Ομπάμα, ο οποίος αντί να απομονώσει τα δύο μέρη, τους δύο, δηλαδή τη Ρωσία από την Κίνα, θα έλεγα επέβαλε κυρίως και τα λοιπά και την αίσθηση στην ουσία στην αγκαλιά της Κίνας. Της Κίνας. Εγώ, κύριε Τραπεζιώτη, νομίζω ότι είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι η Κίνα αποτελεί πρόβλημα. Και δεν μιλάω για τον κινέζικο λαό. Μιλάω για το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας. Τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί. Η Κίνα είναι πρόβλημα
γιατί είναι μια πολύ ισχυρή αναθεωρητική δύναμη. Μπορεί η οικονομική της επέκταση να προώθησε πολύ αυτό που λέγεται όχημα της παγκοσμιοποίησης, να έριξε πολύ τις τιμές των προϊόντων, να κατάφερε με τα στενά εργατικά να δημιουργήσει μεγάλες παραγωγές, να κερδίσει know-how, να επενδύσει πολύ στο ψηφιακό κόσμο κτλ. Κτλ. Όλα αυτά τα γνωρίζουμε. Αλλά θα επαναλάβω αυτό που είπα από την αρχή, ότι έχει αυτοκρατορική λογική και δεν έχει καμία σημασία ότι είναι ένα κομμουνιστικό κόμμα. Ίσως είναι πιο ικανό ένα κομμουνιστικό κόμμα για να φέρει σε πέρας μια τέτοια λογική, που είναι πολύ επικίνδυνη της μέσης αυτοκρατορίας. Γιατί πλέον η Κίνα είναι μια χώρα η οποία δεν αρκείται στο να είναι οικονομική δύναμη. Θέλει να γίνει στρατιωτικά ισχυρή, θέλει να αναθεωρητική, επεκτατική. Είναι ξεκάθαρο ότι έχει βλέψει για την Ταϊβάν. Νομίζω το γνωρίζουμε όλοι. Και όχι μόνο. Ουσιαστικά το κομμάτι το νότιο κίνος της Ασίας αρχίζει και κάνει συζητήσεις και κουβέντες αναθεωρητικές πολύ σοβαρές. Επομένως θα πρέπει να το εξετάσουμε ως πρόβλημα την Κίνα. Και επαναλαμβάνω, όχι το λαό της, τον τρόπο με τον οποίο φέρεται το καθεστώς της αυτή τη στιγμή. Το καθεστώς και η ελίτ. Και ένα καθεστώς το οποίο είναι σε σχέση... Ναι. Ναι, Μιχάλη, πες. Ναι, ήθελα απλώς να συμπληρώσω αναφορικά με το ζήτημα της Ρωσίας και τη σχέση της με τη Γαλλία. Είναι πάρα πολύ καλή ερώτηση που έθεσε η ακροάτρια. Δεν μπορώ να γνωρίζω ποιος θα είναι ο ρόλος μελλοντικά αυτών των δύο χωρών, αλλά ας το δούμε λίγο διαφορετικά. Η Ρωσία μερικούς αιώνες πριν ήταν ένα κράτος ευρωπαϊκό. Ανατολικό ευρωπαϊκό, όμως ευρωπαϊκό. Σήμερα έχει πάψει να είναι τέτοιο. Είτε γιατί ο δυτικός κόσμος φιλελευθεροποιήθηκε σε τέτοιο βαθμό ώστε οι ίδιοι οι Ρώσοι που έμειναν αδιάβροχοι στις αξίες του ευρωπαϊκού φιλελευθερισμού για πολλές δεκαετίες να αισθάνονται πιο κοντά στη συντηρητική Ανατολή, είτε γιατί ο δυτικός κόσμος εξακολουθεί να αποτελεί ένας κόσμος γεωπολιτικά εχθρικός για μια Ρωσία. Ή και τα δύο. Συνεπώς, συγκλίνω με τον Γιώργο ότι η Ρωσία έχει φύγει από την ευρωπαϊκή σφαίρα επιρροής, την πολιτισμική σφαίρα επιρροής εννοώ, και κινείται πολιτικά και πολιτισμικά σε μια σφαίρα η οποία θα έλεγα ότι είναι πιο κοντά στην Ανατολή. Δηλαδή πώς είναι δυνατόν, για παράδειγμα, μια χώρα όπως η Ελλάδα, που έχει αρκετά κοινά θεωρητικά με τη Ρωσία, να τα πάει καλύτερα με την Ιταλία και να μην μπορεί να τα βρει με τη Ρωσία. Έτσι, βλέπουμε, δεν είναι ότι εμείς δεν θέλουμε, είναι ότι οι ίδιοι οι Ρώσοι δεν θέλουν. Έτσι. Οι ίδιοι οι Ρώσοι αυτή τη στιγμή υποστηρίζουν την Τουρκία. Το βλέπουμε ξεκάθαρα αυτό. Έτσι. Λοιπόν, μην τρέφουμε αυταπάτες ότι οι σχέσεις μεταξύ Ελλάδας και Ρωσίας, πόσο μάλλον Γαλλίας και Ρωσίας, υπάρχει περίπτωση να είναι καλές. Και αν ποτέ δούμε ίσως κάποια στιγμή ότι κλείνει ο Γάλλος πρόεδρος το μάτι προς τη Ρωσία ή και εγώ δεν ξέρω τι. Αυτό ίσως μπορεί να αφορά σε πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις και σε πολύ συγκεκριμένες οικονομικές συμφωνίες που θα κλείσουν αυτά τα δύο κράτη. Κατά τα άλλα, πιστεύω ότι πολιτισμικά οι δύο γεωγραφικές περιοχές, η Ρωσία, δηλαδή όλη η περιοχή που καταλαμβάνει η Ρωσία και η Ευρώπη, αναφέρομαι στη Δυτική Ευρώπη κυρίως, είναι διαφορετικές και αυτή τη στιγμή δεν πιστεύω ότι υπάρχει κάποια σύγκληση. Πιστεύω ότι θα πρέπει να εξετάζουμε πάντα πολύ σοβαρά το πολιτισμικό πλαίσιο εντός των οποίων εφαρμόζονται κάποιες πολιτικές, ακόμα και εξωτερικές πολιτικές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Θα έλεγα επίσης ότι είναι πολύ σημαντικό να εξετάζουμε και το συνολικό κοινωνικό πλαίσιο εντός των οποίων εγγράφεται μια θρησκεία. Έτσι, είναι άλλο πράγμα η ορθόδοξη θρησκεία και είναι άλλο πράγμα η ελληνική ορθόδοξη πίστη αυτή τη στιγμή. Έτσι, αυτά είναι κάποιες σταθερές που οφείλουμε να τις γνωρίζουμε, γιατί αν δεν προσπαθήσουμε να καταλάβουμε πραγματικά το πολιτισμικό πλαίσιο μιας χώρας, της Ρωσίας, του Αφγανιστάν, του Ιράκ, της Συρίας και οποιονδήποτε, δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι πάει να πει εξωτερική πολιτική. Πάντως, ασχέτως του ρόλου των γεγονότων των Αφγανιστάν, ο ρόλος των Ηνωμένων Πολιτειών θα είναι κομβικός στα ζητήματα ασφαλείας Ελλάδας. Πιστεύετε. Και θα είναι και άμα πείτε, θα έλεγα.
Παρά την πτώση της Pax Americana, παρά την αποισχυροποίηση για να είναι πιο σωστός, πιστεύω ότι θα είναι κομβικός και στο σύστημα ασφαλείας όσον αφορά που είσαι και η Ελλάδα και γενικότερα και στα ζητήματα ασφαλείας. Νομίζω ότι αυτό διαφαίνεται εμέσως πλην σαφώς. Δεν έχω κάποια άλλη ερώτηση. Καταρχάς, θα ήθελα να ευχαριστήσω μια σειρά παιδιά που αποτελούν, για τα παιδιά, οι εξαίρετοι κύριοι καμονιστές αποτελούν τη συντακτική ομάδα του Περιοδικού Ρεσπούμπλικα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Περιοδικό Ρεσπούμπλικα για τη συνεργασία για αυτή. Να σε διακόψω ένα λεπτάκι, Δημήτρη, διότι μέσα στο φθινόπωρο κυκλοφορεί και το τέταρτο τεύχος του Περιοδικού Ρεσπούμπλικα που έχει να κάνει με τα 200 χρόνια του ελληνισμού. Θα υπάρξουν κάποια άρθρα σαν αυτό. Όχι 200 χρόνια του ελληνισμού, 200 χρόνια. Με συγχωρείτε. Χαζομάρα. Γιατί είναι η πεποίθηση του Ινστιτούτου ότι το 1821 είναι στην ηγεσία. Ακριβώς. Ο ελληνισμός είναι αρχαιότερος και σε όσους δεν αρέσει αυτή η προσέγγιση, πας προβλέμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω ειλικρινά για την σημερινή σας συμμετοχή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όσους φίλους από το Ινστιτούτου για τον χρόνο που διέσανε να μας παρακολουθήσουν στο κανάλι μας στο YouTube. Ειλικρινά σας ευχαριστώ. Εμείς σαν Ινστιτούτο... Εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Εμείς σαν Ινστιτούτο στις 6 Οκτωβρίου κάνουμε μια καταπληκτική εκδήλωση. Έχουμε μια εκδήλωση αφιέρωμα στο 1919 και στην ελληνική πολιτική η οποία ακολουθήθηκε σε αυτή την περίοδο. Με ομιλητή τον κύριο Τσιριγκώτη, ο οποίος είναι επίγνωστο καθηγητή του Πανεπιστημίου Βερολίνου. Λοιπόν, πραγματικά σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ και θα τα ξαναπούμε. Καλό σας βράδυ και από μένα. Καλό βράδυ, να είστε καλά.